Στο κλείσα, ηλίθιε. Σου κλείσα την είσοδο. Μάλλον όχι την έξοδο. Χαζέ. Το έχω βάλει μπουκάλια. Και δεν φαίνεται στην κάμερα, αλλά τέλος πάντων. Δεν μπορείς να περάσεις, δεν μπορείς να τα βγάλεις, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Θα το μόνο που σου μένει είναι να πηδήξεις κάτω. Έλα, πήδα λοιπόν. Έλα, δεν είναι μεγάλη η απόσταση για σένα. Έλα. Είναι σχεδόν 3 μέτρα μόνο. Πήδα. Τι έγινε, φοβόμαστε τώρα? Το παίζουμε αντράκι και μετά φοβόμαστε? Ναι, πώς θα περάσεις, κρίμα. Γιατί δεν μπορείς. Τώρα πάρ' το με την όπισθεν. Έλα. Φοβόμαστε, πηδάμε.